Επιστρέφουμε, αγαπητοί κύριοι, στην εκπομπή Αποκλειστικά, εδώ κοντά σας. Λοιπόν, σήμερα φιλοξενούμε έναν άνθρωπο που έχει καταφέρει να βάλει την Κύπρο δυναμικά στον παγκόσμιο χάρτη της έρευνας και της καινοτομίας. Ο Δημήτρης Κουρίδης, επικεφαλής επιστήμονας της Κυπριακής Δημοκρατίας για την έρευνα, την τεχνολογία και την καινοτομία, είναι οραματιστής, στρατηγικός ηγέτης και ένας από τους πλέον αναγνωρισμένους επιστήμονες σε παγκόσμιο επίπεδο. Με πλούσια εμπειρία σε κολοσσούς της τεχνολογίας όπως η Oracle, η Amazon Web Services και με σημαντικές διεθνείς διακρίσεις από τη δημιουργία της CS Park, σε συνεργασία με την NASA μέχρι την ανάδειξή τους στους 100 κορυφαίους παγκόσμιους ηγέτες για το 2025, ο κύριος Κουρίδης έχει κερδίσει το σεβασμό ως άνθρωπος που οδηγεί την Κύπρο από μια οικονομία υπηρεσιών σε μια οικονομία γνώσης και τεχνολογίας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το όραμά του, για τις ευκαιρίες που ανοίγονται στη χώρα μας μέσα από την τεχνητή νοημοσύνη, τη διαστημική τεχνολογία, την καινοτομία χωρίς αποκλεισμούς, αλλά και για τις διεθνείς του δράσεις που φέρνουν πιο κοντά την Κύπρο με κολοσσούς της Ινδίας, της Ευρώπης, των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και πολλά άλλα. Και πριν καλωσορίσουμε επίσημα τον κύριο Κουρίδη στην εκπομπή μας, να αναφέρουμε πως η τελευταία φορά που εμφανίστηκε στην τηλεόραση ήταν στο TV9 στην Ινδία τις προηγούμενες μέρες και σήμερα είναι εδώ μαζί μας στην τηλεόραση Βεργίνα Κύπρου και στην εκπομπή Αποκλειστικά και τον ευχαριστούμε θερμά. Κύριε Κουρίδη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Σας ευχαριστούμε για την τιμή να είστε μαζί μας και βεβαίως θα ρωτήσω στη συνέχεια για όλα αυτά που αναφέραμε προηγουμένως, αλλά θέλω έτσι λίγο να μου πείτε, εκεί στην Ινδία σας αντιμετώπισαν ως αυτό που σας αξίζει? Γιατί εμείς είμαστε πολύ περήφανοι στη χώρα μας που είστε δικός μας άνθρωπος και έχουμε δει ότι και εκεί σας έχουν καλέσει και στις τηλεοπτικές εκπομπές, έχουν γράψει και διάφορα έντυπα για σας και χαιρόμαστε πάρα πολύ. Θέλουμε να ξέρουμε λίγο πώς αισθανθήκατε όταν πήγατε, όταν καλεστήκατε για τις διάφορες συνεντεύξεις. Κοιτάξτε να δείτε, καταρχήν είναι χαρά μου που βρίσκω μαζί σας. Όσο αφορά για την Ινδία, ήταν μια αποστολή ολόκληρη όπου ήμασταν μαζί με τον Υφυπουργό Καινοτομίας και Ψηφιακής Πολιτικής, τον Δόκτωρ Νικόδημο Δαμιανού. Μας είχαν δώσει την απαραίτητη σημασία όπως είχε χτιστεί από τη συνεργασία που είχε ξεκινήσει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο εξοχότατος κ. Νίκος Χριστοδουλίδης, μαζί με τον Prime Minister Modi. Δηλαδή έχουν μπει τα πράγματα σε μια ροή, μια κατεύθυνση συγκεκριμένη. Έχει γίνει πάρα πολύ καλή προεργασία και από όλες τις επιμέρους ομάδες, δηλαδή τον είπα το αρμοστή που έχουμε στην Ινδία, και αυτό είχε ανοίξει όλους τους διαδρόμους. Προσωπικά, σαν Δημήτρης Κουρίδης, αν θέλετε, σαν Chief Scientist και με τις ευθύνες, αν θέλετε, τις αρμοδιότητες τις οποίες έχω στη δική μου, αν θέλετε, στο δικό μου πορτφόλιο, είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος μαζί με την συνεργασία και με τους αντίστοιχους συνάδελφους τους Ινδούς και με τον τύπο. Θεωρώ ότι ανοίγεται ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο συνεργασίας. Είμαστε στα αρχικά στάδια όπου τα αρμόδια υφυπουργεία έχουν να δουν, αν θέλετε, τα μνημόνια συνεργασίας, αλλά αυτό έχουμε δρόμο να πάμε, αλλά είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Πάρα πολύ ωραία. Και πριν προχωρήσουμε περισσότερα όσον αφορά και στην Ινδία, αλλά και στα υπόλοιπα ταξίδια που έχετε κάνει και έτσι προβάλλετε τη χώρα μας πάρα πολύ και δημιουργείτε αυτές τις συνεργασίες και αυτές τις σχέσεις, θέλω να αναφερθούμε και λίγο σε εσάς, για τον κόσμο που ενδεχομένως σας βλέπει και ακούει αυτή τη στιγμή, που δεν είχε την ευκαιρία να ακούσει περισσότερα προηγουμένως. Τώρα είναι μια πολύ καλή ευκαιρία και μας παρακολουθούν οι φίλοι τηλεθεατές. Έχετε εργαστεί για περισσότερα από 17 χρόνια σε κολοσσούς όπως η Oracle και η AWS. Ελπίζω να τα λέω σωστά. Τα δικά σας αγγλικά είναι σαφώς καλύτερα η δικιά σας προφορά, κύριε Κουρίδη. Θα με διορθώνετε και όπου πρέπει. Πώς αυτή η διεθνής εμπειρία σας βοήθησε να αναλάβετε το ρόλο του επικεφαλής επιστήμονα της Κυπριακής Δημοκρατίας? Κοιτάξτε να δείτε, οι πολυεθνικές αυτές έχουν ένα πολύ διαφορετικό πλαίσιο εργασίας. Αυτό το accountability, το fast-paced environment, όπου κάποιος τρέχει με 1000 χιλιόμετρα ανά ώρα, είναι κάτι το οποίο σε ζυμώνει, σε προετοιμάζει για πολύ πιο δύσκολες, αν θέλετε, συνθήκες, για πολύ πιο πολύπλοκες, αν θέλετε, αναθέσεις έργων, να μπορεί κάποιος να έχει αυτή την ευελιξία, να μπορεί κάποιος να δουλεύει με πολύ διαφορετικές κουλτούρες, διαφορετικό κόσμο, διαφορετικά επίπεδα, να μπορεί να κάνει interact με αυτό το πράγμα που λέμε τα διευθυντικά στελέχη, τα C-level, και χωρίς να ξεχνάμε ότι μαζί πρέπει να πάρουμε ένα ολόκληρο οικοσύστημα. Δηλαδή αυτό που συμμαθαίνουν αυτές οι συγκεκριμένες εταιρείες είναι πώς να δουλεύεις at pace, at high speed, σε πολύ high performance και να είσαι accountable.
περνώντας από την αντίπερα όχθη που έχουμε, αν θέλετε, το δημόσιο, είναι η ευθύνη προς ένα ολόκληρο λαό, προς τη χώρα μας, την Κυπριακή Δημοκρατία, όπου πήρα μία δέσμευση να μπορέσω να πάρω αυτό που είχε κάνει ο προκάτοχός μου και να το ανεβάσω ένα σκαλί πάνω, ούτως ώστε να πάρουμε την Κύπρο μαζί μας, να είναι μια χώρα η οποία θα είναι, πώς το λέμε, θα είναι η πιο ελκυστική χώρα της περιοχής για να συνεργάζονται άλλες χώρες για έρευνα, για καινοτομία, για τεχνολογία, και είναι και μέρος του οράματος, αν θέλετε, του Προέδρου μας, το Cyprus Vision 2035, όπου επιθυμούμε να βάλουμε την Κύπρο σαν ένα μέρος, μια χώρα που θα είναι το καλύτερο μέρος για κάποιον να θέλει να εργαστεί, να ζήσει κτλ. Οι εταιρείες λοιπόν αυτές, αυτό το κομμάτι, το ότι υπάρχει, αν θέλετε, η ευθύνη την οποία κουβαλάει ένας άνθρωπος και έχει όλα τα κομμάτια τα οποία είτε αναφέρονται σε εμάς είτε δεν αναφέρονται σε εμάς και πρέπει να τα πάρουμε όλα μαζί για να τα πάρουμε ένα ταξίδι, να πάμε να πετύχουμε το σκοπό μας, είναι ένα πολύ ωραίο εργαλείο, ένα μάθημα ζωής, το οποίο αυτή τη στιγμή εξαργυρώνεται, ναι. Σας έχουν χαρακτηρίσει και ως τον πολιτικό αστέρα της Κύπρου στον τομέα της έρευνας και της καινοτομίας. Εσείς πώς βλέπετε τον εαυτό σας μέσα από αυτό το ρόλο? Κοιτάξτε να δείτε, ο πολιτικός αστέρας του συστήματος έρευνας και καινοτομίας είναι ο υφυπουργός μας, ο κύριος Δαμιανού. Εγώ είμαι, αν θέλετε, ίσως ο τεχνοκράτης αστέρας, ο οποίος βοηθάει και είναι στο πλάι του υφυπουργού. Κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι θέμα να είσαι αστέρας. Το θέμα είναι να κάνεις τα σωστά πράγματα, να εργάζεσαι για το σωστό σκοπό, και μαζί με τον Υφυπουργό και τον Πρόεδρο έχουμε ένα όραμα να πάρουμε την Κύπρο πολύ μπροστά όσο αφορά την τεχνολογία, την έρευνα και την καινοτομία. Πάρα πολύ ωραία, χαιρόμαστε, γιατί θέλουμε να είστε και δύο αστέρια γενικότερα. Κύριε Σκουρίδη, δεν υποτιμούμε βεβαίως τον Υφυπουργό, συζητάμε για τον δικό σας ρόλο που είναι εξαιρετικά σημαντικός, όπως και του κύριου Υφυπουργού. Λοιπόν, τώρα, είστε και επικεφαλής επιστήμονας και πρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής για την Τεχνητή Νοημοσύνη. Ποιο είναι το βασικό σας όραμα για την Κύπρο τα επόμενα χρόνια σε αυτό το κομμάτι? Κοιτάξτε, δείτε, η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα θέμα και μια τεχνολογία η οποία βασικά είναι πολύ διαδραστική και είναι και μια τεχνολογία η οποία έχει τη δυνατότητα και το έχει ήδη αποδείξει να σπάσει τα παραδοσιακά μοντέλα, να αλλάξει το πώς δουλεύουν οι βιομηχανίες, και αυτό το πράγμα θα φέρει πάρα πολλές αλλαγές. Ήδη έχει φέρει πάρα πολλές αλλαγές. Κοιτάζοντας το μέλλον, βλέπουμε ότι αυτή η τεχνολογία, αν δεν τη χρησιμοποιήσουμε σωστά σήμερα ή δεν θέσουμε, αν θέλετε, το σωστό πλαίσιο, τις σωστές ράγες, τις κατευθυντήριες γραμμές, είναι πολύ εύκολο ένα σύστημα να εκτροχιαστεί. Πάρτε για παράδειγμα αυτό που βλέπετε στα σχολεία με τα παιδιά. Μπορεί να δείτε ένα παιδί να χρησιμοποιεί το ChatGPT και να πιστεύει ότι το ChatGPT είναι ο καθηγητής του ή ο δάσκαλός του. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Αν δεν μπει το σωστό πλαίσιο, ένα παιδί θα πιστεύει ότι την απάντηση θα την έχει για οποιοδήποτε ερώτημα μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Και είναι εδώ που πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί με το πώς θα φέρουμε την τεχνολογία αυτή, πώς θα την αγκαλιάσουμε, πώς θα δημιουργήσουμε, αν θέλετε, το πλαίσιο να μπορέσουμε εμείς σαν χώρα να τη χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, αν θέλετε, η Επιτροπή της Τεχνητής Νοημοσύνης έχει δημιουργηθεί από το Υπουργικό Συμβούλιο, που έχουμε μέλη τα οποία έρχονται από τον ακαδημαϊκό χώρο, ερευνητές, έχουμε οραματιστές, έχουμε ένα άτομο που έρχεται από την ομάδα των δικηγόρων, έχουμε, αν θέλετε, industry specialists, οι οποίοι είναι Κύπροι που ζουν στο εξωτερικό. Είναι μια ομάδα πολυσύνθετη που φέρνει πολυετές, αν θέλετε, εμπειρία, όχι μόνο ακαδημαϊκή, όχι μόνο κυβερνητική, όχι μόνο νομική, αλλά αυτό το blend. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα πράγμα που θα κουμπίσει το δημόσιο τομέα, αλλά και τον ιδιωτικό τομέα. Άρα δεν μιλάμε μόνο για ένα highway, μιλάμε για ένα highway το οποίο έχει multiple ways, έχει δηλαδή λωρίδες, και πρέπει να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε, αν θέλετε, αυτό το πλαίσιο το οποίο θα επιτρέψει στα αυτοκίνητα και σε δύο λωρίδες να προσπερνάνε το ένα το άλλο εκεί που χρειάζεται, να μπορεί να γίνουν οι πράξεις πολύ πιο γρήγορα. Για μας, τους Κύπριους, αν θέλετε, πολίτες, είναι πολύ σημαντικό, γιατί μας δίνεται η ευκαιρία να μπορέσουμε να δαμάσουμε αυτή την τεχνολογία και να τη χρησιμοποιήσουμε με ένα τέτοιο τρόπο, ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε κάτι στον πολίτη. Μια καλύτερη εξυπηρέτηση. Όταν λέω καλύτερη εξυπηρέτηση, εννοώ καλύτερη εμπειρία. Να μπορεί κάποιος κάποια στιγμή να μπαίνει μέσα και να μπορεί να συναλλάσσεται μαζί με το δημόσιο με ένα πολύ πιο ευέλικτο τρόπο, και αυτό να καταλήγει σε εξοικονόμηση χρόνου. Δηλαδή, έχουμε ήδη κάνει τα πρώτα βήματα, δηλαδή το Υφυπουργείο έχει κάνει φοβερή δουλειά στην εξυγχρόνιση, αν θέλετε, των ψηφιακών υπηρεσιών. Έχουμε ήδη δει μια πολύ μεγάλη υιοθέτηση. Όμως, η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μας δώσει αυτό το personalized
experience in our mobile hand. Πάμε δηλαδή στο χέρι μας. Και ταυτόχρονα από τη μεριά του δημοσίου δύναται και δημιουργούνται, αν θέλετε, οι προϋποθέσεις να μπορέσουμε να μειώσουμε το λειτουργικό κόστος όσο αφορά το overhead admin. Δηλαδή αυτό το πράγμα που έχουμε την πολιτική γραφειοκρατία, δηλαδή το χρόνο να μελετάμε συνέχεια συγκεκριμένα σημειώματα. Και αυτό να εξισορροπήσει και να δημιουργήσει, αν θέλετε, ένα καλύτερο work-life balance για όλους μας. Επομένως, όλα αυτά τα βλέπουμε, τα μελετάμε, έχουμε δημιουργήσει, αν θέλετε, πέντε working groups, το καθένα εστιάζεται σε διαφορετικές περιοχές, όπως το ένα είναι πώς εξυγχρονίζουμε τον άνθρωπο με γνώση για την τεχνητή νοημοσύνη, πώς θα αντιμετωπίσουμε, αν θέλετε, τα άτομα που έχουν κάποιες αναπηρίες ή δυσκολίες, πώς θα δούμε τους συνταξιούχους μας, τα παιδιά, τους εργαζόμενους. Όλα αυτά είναι μέρος της δουλειάς η οποία γίνεται αυτή τη στιγμή στην Επιτροπή. Αυτά θέλουμε να ακούμε, κύριε Σκουρίδη, πραγματικά. Τις ευάλωτες ομάδες πρωτίστως, έτσι, να μπορέσουμε να τους διευκολύνουμε και όλους τους υπόλοιπους στη συνέχεια. Αλλά μας αρέσει που βάζετε το ανθρώπινο στοιχείο μέσα σε όλα αυτά, γιατί έχουμε συνηθίσει οι επιστήμονες να ασχολούνται, ξέρετε, με κλειστά τα μάτια στο κομμάτι το επιστημονικό και να μην βλέπουν και γύρω τους αν υπάρχουν και κάποιοι άλλοι που έχουν μεγάλες ανάγκες αλλά δεν μπορούν να βοηθηθούν με διάφορους τρόπους. Οπότε το γεγονός ότι σκέφτεστε αυτούς τους ανθρώπους είναι πραγματικά πολύ θετικό. Μία δέσμευση που είχα δώσει και νομίζω είναι και ένα από τα πράγματα τα οποία είναι στη δουλειά την οποία βάζω καθημερινά πάρα πολύ έμφαση, είναι η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στην Κύπρο να είναι πέλατοκεντρική και ανθρωποκεντρική. Δηλαδή να υποβοηθήσει τον άνθρωπο τόσο ώστε να μπορέσει να εκμεταλλευτεί αυτές τις ευκαιρίες πολύ πιο γρήγορα και να μειώσει, αν θέλετε, όλο αυτό το overhead admin. Επομένως, ξεκινάμε με τον άνθρωπο στο κέντρο και γύρω είναι η τεχνολογία σαν ένας υποστηρικτικός παράγοντας και αυτό το λέμε στα αγγλικά Tech for Humanity, Technology for Humanity. Μάλιστα. Λοιπόν, οι πιο κρίσιμες προτεραιότητές σας για την υλοποίηση του οράματος 2035. Αναμένουμε όλοι με αγωνία να ακούσουμε έτσι λίγο τι σημαίνει το όραμα 2035 και για σας ποιες είναι οι προτεραιότητες με βάση αυτό. Κοιτάξτε, καταρχήν το όραμα 2035 έχει πολλούς πυλώνες. Ναι. Εγώ μπορώ να σας μιλήσω για τον πυλώνα της έρευνας και της καινοτομίας και τα ψηφιακά. Τα ψηφιακά βασικά ήδη δίνει πάρα πολύ κάτι έμφαση στο Υφυπουργείο Καινοτομίας. Νομίζω βλέπουμε αρκετές από τις προτεραιότητες με τα νέα έργα που βγαίνουν, τον εξυγχρονισμό του δημοσίου, τις υπηρεσίες που συναλλάσσονται οι πολίτες, όπως είναι εφαρμογές, όπως είναι ο ψηφιακός πολίτης, ο βοηθός κτλ. Από τη μεριά της έρευνας και της καινοτομίας, για να φτάσουμε να γίνουμε ένας κόμβος στην περιοχή για την έρευνα, την καινοτομία και την τεχνολογία, αυτό απαιτεί να γίνουμε ακόμα καλύτεροι σε αυτό που κάνουμε σήμερα. Σήμερα έχουμε ανεβεί, καταρχήν, είναι πολύ σημαντικό αντικείμενο να το ανακοινώσουμε στον κόσμο. Έχουμε ανεβεί από τον Αύγουστο στο Global Innovation Index από το νούμερο 27 στο νούμερο 25. Το 2020 ήμασταν στη θέση 29 στον παγκόσμιο δίκτυ καινοτομίας. Αυτός ο δείκτης καινοτομίας δημιουργείται από 80 παραμέτρους. Αυτό που είναι σημαντικό δεν είναι ότι είναι η πρώτη φορά που έχουμε ανεβεί στο 25 ή ότι έχουμε ανεβεί 2 θέσεις, 2 βαθμίδες από το 2024, αλλά το γεγονός ότι όλα αυτά που έχουμε δημιουργήσει, οι μεθοδολογίες, η εργασία, τα προγράμματα τα οποία συνεργαζόμαστε από το 2023, έχουν ξεκινήσει ήδη να δημιουργούν αυτό το πράγμα το οποίο λέγουμε momentum, δυναμική για την κυπριακή δημοκρατία. Δηλαδή, πολλοί από εσάς θα έχετε δει ότι έχουμε και ο Υφυπουργός και εγώ πάρα πολλές δράσεις στο εξωτερικό, είτε είναι στην Ευρώπη, είτε είναι κτλ. Αυτά είναι επειδή δημιουργούμε, αν θέλετε, τες προϋποθέσεις για μνημόνια συνεργασίας με χώρες οι οποίες είναι ερευνητικά πολύ πιο ψηλά από την Κύπρο. Δηλαδή, κάποιες χώρες από αυτές που επισκεφτόμαστε είναι στη δική τους, αν θέλετε, στα δικά τους σημεία ή στις συγκεκριμένες, αν θέλετε, κατηγορίες μέσα στο top 10. Όπως για παράδειγμα το πρόσφατο ταξίδι της Αυστραλίας. Το Πανεπιστήμιο της Μελβούρνης και το Πανεπιστήμιο του Μόνας είναι το νούμερο 1 και το νούμερο 3 της Αυστραλίας και είναι το νούμερο εντός των 20 πρώτων παγκοσμίως στους δικούς τους τομείς. Επομένως, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε και είναι και το δικό μου όραμα είναι σιγά σιγά να δημιουργήσουμε, αν θέλετε, τις γέφυρες μέσω μνημονίων συνεργασίας ερευνητικών, να μπορούμε να συνεργαζόμαστε με τις πιο αναπτυγμένες χώρες στον κόσμο.
πρώτες 10 πιο ανεπτυγμένες χώρες στον κόσμο, με την κάθε μία στον τομέα της. Είτε αυτό σημαίνει Ιαπωνία, είτε σημαίνει Ισραήλ, είτε σημαίνει Σιγκαπούρη, είτε σημαίνει Καναδάς, είτε σημαίνει Σουηδία, είτε σημαίνει Γαλλία, είτε σημαίνει Ηνωμένο Βασίλειο, είτε σημαίνει Αμερική. Από την άλλη μεριά, έχουμε επίσης την επιθυμία μας να γίνουμε ο τεχνολογικός κόμβος. Ο τεχνολογικός κόμβος, για να γίνει κάποιος τεχνολογικός κόμβος, δεν αρκεί μόνο να εξυγχρονίζεις το δημόσιο, δεν αρκεί μόνο να εξυγχρονίζεις, αν θέλεις, και τον ιδιωτικό τομέα. Υπάρχει και ο τρίτος παράγοντας, είναι να δείξεις ότι είσαι τεχνολογικά πιο ανεπτυγμένος, και αυτό είναι στο να εισάξεις αλλά και να παράξεις τεχνολογία την οποία εξάγει στον υπόλοιπο κόσμο. Και εκεί έχουμε την αντίστοιχη στρατηγική, όπου εντοπίζουμε σε συνάρτηση και συνεργασία μαζί με το Υφυπουργείο ποιες είναι οι χώρες στις οποίες θέλουμε να συνεργαστούμε στο τεχνολογικό κομμάτι και να δημιουργήσουμε αυτή τη γέφυρα. Γι' αυτό πρόσφατα ο αγαπητός Υφυπουργός, ο κ. Δαμιανού, υπόγραψε το μνημόνιο συνεργασίας μαζί με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα το Φεβρουάριο του 2024. Έχουμε ακόμα άλλα τα οποία έρχονται. Αυτή τη στιγμή έχουμε την Ινδία, στην οποία εργαζόμαστε, και μερικά άλλα surprises νομίζω που θα έρθουν στο σύντομο μέλλον. Αλλά σταθώ εδώ να σας δώσω ένα παράδειγμα. Όταν πάω στο εξωτερικό, με ρωτάνε οι Κύπροι της Διασποράς, ξένοι, λέει, είσαστε ένα μικρό κράτος, λιγότερο από 1 εκατομμύριο ανθρώποι. Έχετε τη δυνατότητα να μας φέρετε καινοτομία ή να φέρετε τεχνολογία εσείς σε εμάς? Αυτό. Προχθές, ένα παράδειγμα, ας πούμε, στη Σαουδική Αραβία. Έχουμε μια εταιρεία που ασχολείται με cyber security, ας πούμε, την Odyssey Consultants, η οποία είναι πάνω στο Gartner Quadrant Magic List, δηλαδή μία λίστα από τις κορυφαίες 30 εταιρείες ανά την κατηγορία, οι οποίες είναι οι πιο αναπτυσσόμενες εταιρείες σε αυτό το τομέα. Και αυτό είναι μία κυπριακή εταιρεία. Προχθές στην Αυστραλία μιλήσαμε, τους είχα παρουσιάσει μια λίστα από 7 ή 8 εταιρείες, οι οποίες είναι η κάθε μία διαπρέπει και έχει τεχνολογία και ήδη έχει ξεκινήσει να ανοίγει τα φτερά της προς το εξωτερικό, για μια εταιρεία η οποία ασχολείται με neuromodulation, που έχει ήδη ανοίξει γραφεία στην Αυστραλία και ήδη αυτή τη στιγμή εκπαιδεύει Αυστραλούς γιατρούς για να μπορούν να βοηθούν τον κόσμο. Δηλαδή, έχουμε περάσει το σημείο το οποίο παράγαμε την τεχνολογία μόνο για την Κύπρο, μόνο για τις δικές μας υπηρεσίες, μόνο για τις δικές μας ιδιωτικές επιχειρήσεις, και έχουμε πάρα πολλά από αυτά τα παραδείγματα τα οποία τα παίρνουμε μπροστά. Επομένως, πηγαίνοντας πίσω σε ένα από τους ρόλους του επικεφαλή επιστήμονα, σαν επικεφαλής επιστήμονας του κράτους, δεν είναι μόνο να δούμε τις πολιτικές, ή αν θέλετε,